Τις φάσεις και σε ακούμε, δηλαδή. Θα δούμε τις περιπτώσεις μία-μία και θα τις αναλύσουμε. Εδώ ο διαιτητής δίνει επιθετικό φάουλ στον ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ. Όμως θα δούμε ξεκάθαρα ότι ο ποδοσφαιριστής δεν κάνει καμία παράβαση. Αντίθετα, παίζει την μπάλα καθαρά. Και στη συνέχεια, στο σουτ που γίνεται από τον επιθετικό του ΠΑΟΚ, εδώ δεν μπορούμε να δούμε, γιατί το πλάνο δεν μας βοηθάει. Αν η μπάλα βρήκε στο χέρι, βρήκε στο σώμα, δεν ξέρουμε. Και αλλάζει και αμέσως και το πλάνο. Το πρώτο πλάνο είναι θολό, το δεύτερο μετά αλλάζει κατευθείαν. Δεν υπάρχει δηλαδή συνέχεια. Τώρα δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Δεν μπορούμε να έχουμε άποψη σε αυτό εδώ. Ωραία. Και ο Τάσος, ο κακός, έθεσε και το θέμα των replay. Βλέπουμε τι γίνεται με τα replay. Ναι, βλέπουμε τι γίνεται με τα replay. Δεν είμαστε χαζοί. Εντάξει, τα καταλαβαίνουμε. Σε μένα απευθύνεσαι. Όχι, όχι, όχι. Όχι, όχι, όχι. Τον Τάσο τον κάκο. Προς Θεού. Ωραία. Έγινε, παιδιά. Η επόμενη περίπτωση είναι μια περίπτωση ανατροπής. Εδώ ο αμυντικός παίζει την μπάλα κανονικά και μετά υπάρχει μια επαφή, φυσική επαφή, στο πόδι που είναι στο έδαφος. Δεν υπάρχει καμία παράβαση. Σωστά ο διαιτητής άφησε το παιχνίδι να συνεχιστεί. Η τρίτη περίπτωση είναι το γκολ του Άρη. Εδώ φαίνεται ότι ο ποδοσφαιριστής του Άρη πηδάει κανονικά, να μην κάνει κάποια παράβαση στο τερματοφύλακα. Υπάρχει όμως και το πόδι του, το οποίο βρίσκει πάνω στο πόδι του τερματοφύλακα. Εκεί κάποιος άλλος διαιτητής ενδεχομένως να έδινε επιθετικό φάουλ. Εγώ θα συμφωνήσω όμως με τον διαιτητή. Θεωρώ ότι το γκολ είναι κανονικό. Ωραία. Κάτι άλλο από το κλειάν της Βικελίδης. Εδώ υπάρχει άλλη μια επαφή του τερματοφύλακα με τον επιθετικό. Ο τερματοφύλακας και ο επιθετικός στην προσπάθειά τους να παίξουν, συγκρούονται τα πόδια τους. Θεωρώ ότι είναι τυχαία η σύγκρουση αυτή, η επαφή. Δεν υπάρχει καμία πρόθεση και σωστά ο διαιτητής και σε αυτή την περίπτωση αποφάσισε σωστά και άφησε το παιχνίδι να συνεχιστεί. Ωραία. Εδώ όμως θα δούμε μερικές περιπτώσεις, γιατί στο πειθαρχικό έλεγχο δεν τα πήγε καλά ο διαιτητής. Εδώ ο αμυντικός του Άρη κρατάει τον επιθετικό, ο επιθετικός το σπρώχνει. Ο διαιτητής θα πρέπει να δείξει από μια κίτρινη στον κάθε ποδοσφαιριστή. Μετά ο ίδιος ποδοσφαιριστής εδώ του Άρη ξεκάθαρα παίζει με ρυψοκίνδυνο, κάνει ένα ρυψοκίνδυνο μαρκάρισμα στον ποδοσφαιριστή. Ούτε σε αυτήν την περίπτωση πήρε κάρτα. Όπως και σε αυτήν εδώ την περίπτωση, εκτός φάσης, εδώ κρατάει τον αντίπαλο, θα πρέπει και εδώ να δεχθεί μια κίτρινη κάρτα. Δηλαδή υπήρχαν τρεις περιπτώσεις, ο ίδιος ποδοσφαιριστής δεν τιμωρήθηκε σε καμία. Τάσο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όχι, συνεχίζουμε. Εδώ υπάρχει και άλλος ποδοσφαιριστής. Α, sorry. Ναι. Στην πρώτη περίπτωση είδατε το μαρκάρισμα. Ήταν μια ξεκάθαρη κίτρινη κάρτα. Δεν τη δέχτηκε. Εδώ μετά έχει μια ψυμαχία με τον ποδοσφαιριστή του Άρη. Θα πρέπει και εδώ να δεχτεί μια κίτρινη κάρτα. Ούτε εδώ ο διαιτητής τιμώρησε πειθαρχικά τον ποδοσφαιριστή. Και υπάρχει άλλη μια περίπτωση πάλι εδώ. Σε αυτό εδώ το μαρκάρισμα. Είναι πάλι ένα ρυψοκίνδυνο μαρκάρισμα. Θα πρέπει ο διαιτητής να δείξει κίτρινη κάρτα, ούτε σε αυτή την περίπτωση τιμώρησε πειθαρχικά. Ο Φραν Βέλεθ και ο Σάσα πρέπει να έχουν πάρει 5 κάρτες συνολικά. Ο Βέλεθ 3, ναι, και ο Ρόουζ. Οκ, και δεν πήρα καμία. Έγινε. Κάτσε. Όλο αυτό, συνάδελφε, που ανέλησε ο Τάσος ο κάκος, είναι αποτέλεσμα του bullying που δέχθηκε ο Παπαπέτρου όλη την εβδομάδα. Τη γυναίκα του πρέξανε. 10 φάσεις. Δεν βλέπονται καν. Άφησε τον ΠΑΟΚ, όχι με παράπονο, άφησε τον ΠΑΟΚ να έχει δικαίωμα δια να ομιλεί. Και λέω, δανείζομαι για άλλη μια φορά τώρα τη φράση του Στράτου Αποστολάκη. Τι θα γινόταν αν τις φάσεις που ο Παπαπέτρου δεν έδωσε στον ΠΑΟΚ, δεν τις έδινε στον Ολυμπιακό. Για τι πράγμα θα συζητούσαμε σήμερα? Γι' αυτό είπαμε. Είπες πριν, εγώ λέω, αν οι αντίστοιχες φάσεις γινόταν στο παιχνίδι υπέρ του Ολυμπιακού. Αν ο Ολυμπιακός δεν φώναζε καθόλου, νομίζω θα μιλούσαμε για μια καλύτερη μέρα του ελληνικού ποδοσφαίρου. Έτσι. Πριν όμως έκανε και ο ΠΑΟΚ μια ανακοίνωση για το σημερινό παιχνίδι. Νομίζω ότι αυτά κάποια στιγμή πρέπει να εκλείψουν. Δεν έκανε, με τον όλοι, ένα... δεν έκανε. Διαβάσαμε. Πρέπει να εκλείψουν για το σημερινό παιχνίδι. Λοιπόν, αναρωτιόμαστε αν σε αυτή την αγωνιστική που καλώς έγινε κανονικά θα έχουμε μηνύσεις, αυτόφορα και επιθέσεις σε διαιτητές, αιτήματα για διακοπή πρωταθλήματος και δακρύβρεχτες ανακοινώσεις. Η αλλίωση αποτελέσματος του Καραϊσκάκη με τα δύο καθαρά πέναλτι που δεν δόθηκαν θα σχολιαστούν άραγε από την ΚΕΔ και τον κύριο Χούμπελ.
Προτιμήσαμε να απέχουμε από τις ιεριστικές πρακτικές του Ολυμπιακού και αντί για τα χθεσινά λάθη που ο κύριος Παπαπέτρου δεν είδε και πολύ περισσότερο ο κύριος Μανούχος δεν διόρθωσε, να επικεντρωθούμε στην αυτοκριτική και τη διόρθωση των δικών μας λαθών. Δυστυχώς εκ του αποτελέσματος φάνηκε ότι το μπούλινγκ και η ανεμία κέρδισαν σήμερα. Αυτά πρέπει, είπα, να εκλείψουν, γιατί το επανέλαβες 2-3 φορές